Και σήμερα θέλω να σας πω ότι έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε έναν άνθρωπο ο οποίος διήλθε όλη την πυραμίδα του πυροσβεστικού σώματος, είναι υπαρχηγός του εναποστρατεία, πτυχιούχος του νομικού τμήματος νομικής σχολής και άλλοτε καθηγητής νομικών μαθημάτων στην ομοθεσία του πυροσβεστικού σώματος, το ποινικό δίκαιο, την ποινική δικονομία, την εγκληματολογία και την ανακριτική όλων των σχολών της πυροσβεστικής ακαδημίας. Είναι ο άνθρωπος, πέρα από το ότι έχει γράψει βιβλία, έχει κάνει μελέτες, διεθνείς αναφορές, επιμορφωτικά σεμινάρια πάνω στα τμήματα δασικής, μέχρι και το FBI στη διερεύνηση των εμπρισμών δάσους, μέχρι και την αστυνομία του Ηνωμένου Βασιλείου. Είναι ο άνθρωπος κυρίως, πρέπει να σας το πω, που δημιούργησε τη Διεύθυνση Αντιμετώπισης Εγκλημάτων Εμπρισμού. Έχει 10 νομικά συγγράμματα, 46 μελέτες. Τα λέω για να καταλάβετε το υπόβαθρο, επειδή μου λέτε μερικοί και για τα σώματα ασφαλείας. Να μιλήσουμε λοιπόν με επιστημονικό υπόβαθρο. Και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος παρακολουθεί την τραγωδία και το έγκλημα της συγκάλυψης των Τεμπών από την πρώτη στιγμή. Είναι ο κύριος Ανδριανός Κουρμπάτσης, με τον οποίο φιλοδοξώ σήμερα να κάνουμε μια συζήτηση για όλους και για όλα. Κύριε Κουρμπάτση, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα και σε εσάς και στους ακροατές σας. Κύριε Κουρμπάτση, θέλω να σας ρωτήσω πριν από οτιδήποτε άλλο, επειδή ήρθε και αυτή η ιστορία έξω από το αστυνομικό τμήμα και ακούγονται πάρα πολλά και είστε μέλος της κοινωνίας αυτής. Ποιες είναι οι σκέψεις σας σήμερα για τις λειτουργίες των υπηρεσιακών παραγόντων ενός κράτους που είναι ευρωπαϊκό εν έτη 2024, δηλαδή αν βάλω και Τέμπη, αν βάλω και Θεσσαλία, Πλημμύρες, αν βάλω τα περιστατικά, η εικόνα, έχοντας γνωρίσει και από μέσα και απ' έξω τις υποθέσεις, ποια είναι? Για να μην πω ότι είναι ο κρατικός μηχανισμός αναποτελεσματικός, θα πω ότι υπολειτουργεί επίοικος. Δηλαδή υπάρχουν υπηρεσίες, και θα μιλήσω για την πυροσβεστική, για το μηχανισμό πολιτικής προστασίας με τον οποίο ασχολούμε, ότι στα περισσότερα περιστατικά όπου διορίζομαι ως τεχνικός σύμβουλος ή ως πραγματογνώμονας, διαπιστώνω λάθη και παραλήψεις σοβαρές. Αυτό είναι αποτέλεσμα ελλειπτικής εκπαίδευσης ή είναι αποτέλεσμα συστημικής χρόνιας λειτουργίας? Να σας πω κάτι. Στο δημόσιο γενικά και ειδικότερα στις υπηρεσίες του μηχανισμού της πολιτικής προστασίας δεν τοποθετούνται οι άρεστοι, αλλά οι άρεστοι. Οι άρεστοι. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Όχι με την παρουσία. Όχι με την να το διευκρινίσω, έτσι να μην θεωρηθεί. Αυτό είναι ένα διαχρονικό φαινόμενο. Άρα και με την παρούσα. Όλοι, σκηνή κορδόνια. Και με την παρούσα. Μάλιστα. Βέβαια, βέβαια. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Κουρμπάτση, θέλω να έρθουμε στο μεγάλο θέμα. Αυτό που ένα χρόνο μετά είναι μια ανοιχτή πληγή, αφενός μεν για τις οικογένειες και τους συγγενείς των θυμάτων και τραυματιών, αφετέρου όμως είναι και μια τομή, έχω την αίσθηση, για την ίδια την ελληνική κοινωνία. Δεν είναι το πρώτο και φοβάμαι ότι δεν θα είναι το τελευταίο, αλλά εδώ φαίνεται στην κοινωνία πια να λειτουργεί ως εδώ και μη παρέκει. Δεν ξέρω αν λειτουργεί. Και θέλω να σας ρωτήσω, και θα πάμε βήμα-βήμα, ως εξής. Έχουμε τη σύγκρουση δύο τρένων. Έχουμε το θάνατο ανθρώπων. Στη συνέχεια έχουμε έκρηξη και πυρκαγιά και άλλο θάνατο ανθρώπων. Μπαίνουν τα σωστικά συνεργεία, λογικό, για ζωντανούς, νεκρούς, απεγκλωβισμούς, τραυματίες. Και θέλω να μου πείτε αν από τις πρώτες ώρες λειτουργεί όπως θα έπρεπε να λειτουργεί συντονισμένα ένα οργανωμένο κράτος και οι υπηρεσίες του. Θέλω δηλαδή να ξεκινήσουμε από τη στιγμή που αρχίζει και ο απεγκλωβισμός ανθρώπων. Από την πρώτη στιγμή που υπήρξε η σύγκρουση των δύο τρένων, επελήφθη προανακριτικά η τροχιά Λάρισας. Και σωστά, έτσι επιβάλλεται από τον κώδικα ποινικής δικονομίας.
για να διενεργήσει προανάκριση αυτεπαγγέλτως, χωρίς εντολή δηλαδή του εισαγγελέα, λόγω αυτοφόρου. Από εκείνη τη στιγμή οι πρώτοι ανακριτικοί υπάλληλοι που επελήφθησαν έπρεπε να προστατεύσουν τη σκηνή του εγκλήματος. Πώς? Να περιφράξουν το χώρο όπου συνέβη το περιστατικό και να μην μπει κανένας εκτός από τα διασωστικά συνεργεία. Όμως, μέχρι να έρθουν τα διασωστικά συνεργεία, όφυλαν να βιντεοσκοπήσουν, φωτογραφίσουν το χώρο. Γιατί θα χρειαζόταν μετακινήσεις κάποιων βαγονιών, όπως συνέβη, για τις ανάγκες της διάσωσης. Αυτό δεν συνέβη. Όμως, όταν πήγε το ανακριτικό της πυροσβεστικής της Λάρισας για να επιληφθεί για την πυρκαγιά, γιατί εκτός από το απεσύγκρουση, το σιδηροδρομικό δυστύχημα, έχουμε μία πυρκαγιά και έκρηξη. Έχουμε δηλαδή, εκτός τη γενική σκηνή του εγκλήματος για το δυστύχημα, το σιδηροδρομικό απεσύγκρουση, έχουμε και τη σκηνή της πυρκαγιάς, παύλα έκρηξης. Όφυλαν οι προανακριτικοί υπάλληλοι της πυροσβεστικής να διαφυλάξουν αυτή τη σκηνή, που ήταν κομμάτι του δικού τους έργου. Πήγαν στις 2:05, ενώ το δυστύχημα έγινε 23 και 18 και 30 δεύτερα, δεν κάναν απολύτως τίποτε, κοιτάγαν θεατές ήτανε, δεν βιντεοσκοπήσανε, δεν φωτογραφίσανε, δεν σημείωσαν την παρούσα κατάσταση που διαπίστωσαν κατά τη διενέργεια της αυτοψίας. Ποιοι αυτό αυτοψία... δεν το κάναν, ποιοι δεν το κάναν, θέλω να το επαναλάβετε. Η ανακριτική πάλι της πυροσβεστικής της Λάρισας. Μάλιστα. Η οποία που... όφιλα οποίοι... να κάνουν, αυτό λέτε από τη στιγμή που φτάνουν στο σημείο. Σωστά, σωστά. Η πρώτη Μάλιστα. δουλειά κάνουν μια εκτίμηση της σκηνής της πυρκαγιάς. Είναι μερικότερη σκηνή σε σχέση με όλο το έγκλημα, έτσι. Είναι μερικότερη, είναι οι περιοχές που υπήρχαν ίχνη καύσης. Εκδηλώθηκε φωτιά και έκρηξη. Δεν προστατεύτηκε αυτή η σκηνή. Δεν καταγράφηκε απολύτως τίποτε στην έκθεσή τους που κάναν. Απολύτως. Απέδωσαν ως αιτία της πυρκαγιάς τη σύγκρουση. Αν είναι δυνατόν. Μισή σελίδα αυτοψία, απαράδεκτη. Πρώτη φορά βλέπω τέτοια αυτοψία της πυροσβεστικής. Δεν έχω ξαναδεί. Μισό λεπτό, αυτό θέλω. Μισό λεπτό. Κύριε Κουρμπάτση, για σας είναι... Να το πω απλά πράγματα, για μας τους μη επαϊόντες δεν είναι απλά και θέλω, δεν είστε, επαναλαμβάνω, το είπα όχι τυχαία εισαγωγικά το βιογραφικό σας, δεν είστε ένα τυχαίο πρόσωπο για την πυροσβεστική υπηρεσία, όχι μόνο στα χρόνια που έχετε θητεύσει σε όλες τις βαθμίδες, σε διάφορα πόστα, από το πεδίο μέχρι επιτελικά, αλλά και μετά την αποστρατεία σας και μου λέτε ότι αυτό... Αυτή τη διαδικασία, το πρωτόκολλο να το πω έτσι, της πυροσβεστικής δεν το έχετε ξανασυναντήσει. Ναι. Ούτε σε πυρκαγιά, σε μια κατοικία. Δηλαδή μια αυτοψία σε μια κατοικία είναι πιο λεπτομερέστερη. Κοιτάξτε, το τι έπρεπε να κάνει ο προανακριτικός υπάλληλος προβλέπεται από τον κώδικα ποινικής δικονομίας. Αυτοψία τι σημαίνει? Ό,τι αντιλαμβάνονται οι ανακριτικοί υπάλληλοι που επιλαμβάνονται με όλες τις αισθήσεις καταγράφεται στην έκθεση που συντάσσεται. Δηλαδή, όφυλα να καταγράψουν πώς βρέθηκαν τα βαγόνια, σε ποιες θέσεις να φωτογραφηθούν, να γίνει ταυτοποίηση των βαγονιών και της επιβατικής και της εμπορικής, να δούνε το σημείο που ξεκίνησε η φωτιά. Και αν δεν μπορούσαν, επειδή λένε στην αυτοψία ότι δεν μπορούμε να βρούμε την αιστεία, αυτό γράψαν στην έκθεσή τους την πρώτη. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να βρούμε την αιστεία γιατί μεταφέρονται σωροί. Μα όφυλα να περιμένουν εκεί να γίνει η μεταφορά τους και να συνεχίσουν την αυτοψία η οποία έπρεπε να κρατήσει. Η δέσμευση της σκηνής του εγκλήματος και της πυρκαγιάς έπρεπε να παραμείνει, να μην αποδεσμευτεί, να μπαίνει οποιοδήποτε εκεί μέσα, έως ότου ολοκληρωθεί η έρευνα. Μισό λεπτό.
ερώτηση. Θα έχω πολλές απορίες, θα σας ταλαιπωρήσω λίγο σήμερα, αλλά ξέρω ότι είστε συνηθισμένος από το ανακριτικό έργο χρόνια. Θέλω να σας ρωτήσω, λέτε η σκηνή του εγκλήματος, του δυστυχήματος, ναι, που ναι, μετά για μένα το μεγάλο εγκλήμα είναι η συγκάλυψή του, εν πάση περιπτώσει, η σκηνή λοιπόν του συμβάντος, να το πω έτσι περισσιακά, σωστά, θα σωστά έπρεπε από την πρώτη στιγμή να είναι ασφαλισμένη. Και μας είπατε πώς, με εσωτερική και εξωτερική περίμετρο. Ασφαλισμένη για τους πάντες, θέλω να μου το διευκρινίσετε. Δηλαδή, για τους πάντες, εκτός από τα διασωστικά συνεργεία. Καλά, αυτό αντιληπτό. Άλλο ρωτώ. Εγώ είμαι ο υπουργός. Ναι. Είμαι ο πρωθυπουργός. Δεν μπαίνει κανένας. Ακούστε. Είμαι ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Κανένας. Εκτός από τους διασώστες της πυροσβεστικής, οι οποίοι το έργο του συνέδραμων και κάποιοι εθελοντές. Λοιπόν, αυτοί όφυλαν να κάνουν τις ενέργειες στο πεδίο για τη διάσωση κάποιων ανθρώπων που μπορεί να ήταν ζωντανοί και να μην μετακινηθεί απολύτως τίποτε. Μισό λεπτό. 4,5 ώρα με 5 το πρωί ο Υπουργός Υγείας, αυτό λένε οι συγγενείς των θυμάτων, στο νοσοκομείο της Λάρισας τους αναγγέλει ουσιαστικά ότι έχει τελειώσει η έρευνα για ζωντανούς, δεν υπάρχουν άλλοι ζωντανοί. Αφήστε τώρα τι λένε όλοι 5-6 μέρες. Ο Υπουργός Υγείας τότε, ο κύριος Πλεύρης, τους το είπε, το λένε οι γονείς και κανείς δεν το διέψευσε. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, προσέξτε τι σας ρωτώ. Εγώ ως δημοσιογράφος, εσείς ως παρατηρητής, ο Υπουργός μπορεί να μπει μέσα? Κανείς δεν μπαίνει. Πάλι δεν μπαίνει. Εάν οι προανακριτικοί πάλι υποπελήφθησαν της αστυνομίας και της πυροσβεστικής με την έγκριση του κυρίου Εισαγγελέα Πρωτοδικών Λάρισας, ο οποίος εποπτεύει την προανάκριση, τα σοβαρά συμβάντα, εννοείται ότι εποπτεύει ο Εισαγγελέας την έρευνα, έτσι. Αυτό προβλέπεται από την ποινική δικονομία. Με την έγκριση του κυρίου Εισαγγελέα γίνεται η αποδέσμευση και μπαίνει οποιοδήποτε από εκεί και πέρα μέσα. Μόνο αν αποδέσμευση. Μάλιστα. Αν μπει κάποιος, παρελπίδα, πρέπει να σημειωθεί μονοματεπώνυμο, είναι ο Γιώργος Σακίνης και μπαίνει γι' αυτό το λόγο μέσα. Αυτό θα το κάνει η αστυνομία που περιφρουρεί το χώρο. Δηλαδή, μάλιστα, εκείνη θα κρίνει σε ποιους θα επιτρέψει να μπουν και για ποιο λόγο θα μπουν. Βέβαια. Αλλά καταγράψει ποιοι μπαίνουν, βέβαια. Καταγεγραμμένα. Οπότε δικαιούμαι να σας ρωτήσω ευθέως, κύριε Κουρμπάτση, και θα πάμε στα άλλα. Αλλά βλέπετε βήμα-βήμα, θέλω, παρακαλώ πολύ. Το γεγονός ότι με το πρώτο φως της ημέρας και ξημερώντας και περνώντας η ώρα προς το μεσημέρι, και ενώ δεν υπάρχει αποδέσμευση του χώρου, πάει ο πρόεδρος της κυβέρνησης, πάνε υπουργοί, πάει πρόεδρος Δημοκρατίας την ώρα που σταμάτησαν οι εθελοντές, το έχουμε δει όλοι, και πετάει λουλούδια. Αυτά δεν θα έπρεπε να έχουν συμβεί? Όχι. Απαράδεκτο. Απαράδεκτο για σκηνή εγκλήματος. Μάλιστα. Έρχομαι πίσω σε αυτό που είπατε. Στην πρώτη αναφορά έκθεση της πυροσβεστικής, και θέλω να μου λύσει την εξής απορία. Πράγματι, η πρώτη έκθεση είναι μισή σελίδα, στην οποία η αιτία της πυρκαγιάς αποδίδεται, επειδή δεν μπορούσαν, λέει, να το διαπιστώσουν, αποδίδεται στη σύγκρουση. Πώς γίνεται ένα μήνα μετά να αποδίδεται η αιστεία στο έλαιος σιλικόνης επί της ουσίας? Μπορείτε να μου το εξηγήσετε? Δεν το βρήκαν την στιγμή. Θα σας το εξηγήσω. Όταν υποβλήθηκε στις 14 Μάρτη στον κύριο Εισαγγελέα η αυτοψία της πυροσβεστικής, τους τη γύρισε πίσω επίοικος και μάλιστα έμαθα ότι ζήτησε και τον πειθαρχικό του έλεγχο για παράβαση καθήκοντος, γιατί δεν έκαναν σωστά τη δουλειά τους. Ζήτησε λοιπόν συγκεκριμένα πράγματα από την προηγούμενη ηγεσία, όχι την παρούσα, από την προηγούμενη ηγεσία, την τότε ηγεσία, ζήτησε συγκεκριμένα πράγματα, να βρούνε ποιο υλικό κάηκε, γιατί έγινε η φωτιά, γιατί έγινε η έκρηξη, να ορίσουν ακόμη και πραγματογνώμονα χημικό-μηχανικό. Δεν το κάνανε αυτό. Δεν το κάνανε. Αυτοί τι κάνανε στη δεύτερη, η οποία ξεκινάει 29 Μαρτίου και διαρκεί 6 μήνες. Αντιγράφουνε ό,τι χαρτιά έστελνε η Hellenic Train, ότι οι πραγματογνώμονες οι δύο, οι αρχικοί που διορίστηκαν από την τροχέα Λάρισας, από τον ηλεκτρολόγο μηχανικό και τον μηχανολόγο μηχανικό, αντέγραψαν και αυτά που λέει το χημείο,
και θεωρείται ότι είναι αυτοψία. Δεν είναι αυτοψία η δεύτερη που απαγορεύεται στην αυτοψία να μεταφέρεις ούτε κρίσεις, ούτε τι λένε άλλοι. Τι διαπιστώνεις με τις δικές σου αισθήσεις εσύ, με όλες τις αισθήσεις. Τι λέει η ποινική δικονομία για την αυτοψία, ότι στο άρθρο 180 παράγραφος 2, αν στο έγκλημα δεν άφησε ίχνη ή άλλα υλικά ευρήματα ή αν αυτά εξαλείφθηκαν ή αλλοιώθηκαν, όπως έχουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση, περιγράφεται η παρούσα κατάσταση των πραγμάτων ελέγχοντας συνάμα κατά των δυνατών και την προηγούμενη κατάσταση. Τι να μεταφέρουν αφού πήγανε να κάνουν αυτοψία και είχαν μεταφερθεί όλα τα βαγόνια, όλα τα ευρήματα είχαν μεταφερθεί στο κουλούρι ή αλλού. Τι περιγραφή να κάνουν, πήγαν στο κουλούρι, στο κουλούρι. Δεν μπορείς να κάνεις αυτοψία, βλέπεις κάποια πράγματα, βλέπεις αν κάει και η μηχανή, ποιο βαγόνι κάει και αν έχει ίχνη καύσης και τα λοιπά. Αν έχει συγκρουστεί, τις παραμορφώσεις και τα λοιπά. Δεν είναι αυτοψία, δεν μπορεί να κάνεις αυτοψία. Δεν θεωρείται αυτοψία στον τόπο της πυρκαγιάς. Ερώτηση από πολύ κόσμο. Σας στέλνουν την καλημέρα πάρα πολύ στις κόσμος και σας ευχαριστούν που βγαίνετε να διευκρινίσετε μερικά πράγματα. Είναι κοινή περίπου η ερώτηση. Ο ένας φίλος από το Βερολίνο λέει καλημέρα στον κύριο Κουρμπάτση από το Βερολίνο. Αυτά τα οποία θα έπρεπε να γίνουν και που, όπως λέει ο κύριος Κουρμπάτσης, για πρώτη φορά βλέπει να μην γίνονται από τους πυροσβεστικούς και τους άλλους προανακριτικούς υπαλλήλους, τα μαθαίνουν οι υπάλληλοι των αρχών κατά την εκπαίδευσή τους? Θέλω να πω, διδάσκονται στην πράξη ή είναι ένα πρωτόκολλο διδασκαλίας? Με συγχωρείτε, λέει, αλλά να μας το διευκρινίσει, μπορεί? Θα το διευκρινίσω. Όλοι οι ανακριτικοί υπάλληλοι της πυροσβεστικής στη σχολή αξιωματικών και υπαξιωματικών, ως προανακριτικοί υπάλληλοι και τώρα που είναι και οι πυροσβέστες προανακριτικοί υπάλληλοι με τις πανελλήνιες που μπαίνουν, εκπαιδεύονται άπαντες. Έχουν γνώσεις τι πρέπει να γράψουν στην αυτοψία και δυστυχώς στη συγκεκριμένη περίπτωση οι ανακριτικοί υπάλληλοι της Λάρισας δεν το έκαναν. Μάλιστα. Δεύτερο παραπλήσιο ερώτημα του φίλου του Νικόλα. Επειδή λέει κατά τη διαδικασία διάσωσης, ανάρσευσης, κύριε Κουρμπάτση, ενδεχομένως να πρέπει να κοπούν λαμαρίνες, να μετακινηθούν συντρίμια για να γίνει απεγκλωβισμός, και η δουλειά των συνεργείων και των ανθρώπων που είναι επιφερτισμένοι με την αυτοψία την ίδια στιγμή γίνεται παράλληλα ή περιμένει ο ένας να τελειώσει ο άλλος? Κοιτάξτε, προέχει η διάσωση των ανθρώπων. Εννοείται. Η διάσωση των ανθρώπων, αν υπάρχουν ζωντανοί, προέχει. Όμως αυτά τρέχουν παράλληλα. Δηλαδή, οι ανακριτικοί πάλι βιντεοσκοπούν τη σκηνή του εγκλήματος και της πυρκαγιάς, εν προκειμένου. Τη βιντεοσκοπούν έτσι ώστε να έχουν γνώση πού βρέθηκε το κάθε βαγόνι. Και περιμένουν να γίνουν οι ενέργειες που πρέπει να γίνουν παράλληλα με το διασωστικό έργο. Άρα, επί της ουσίας, η μία ασφάλιση και εξασφάλιση του χώρου του συμβάντος είναι από μόνη της μία διαδικασία που έχει την άξη στον αέρα, την πιστότητα των δεδομένων και το έχει, πέρα από τις επιχωματώσεις, θα το δούμε μετά, το έχει αλλοιώσει εξ υπαρχής το θέμα. Σωστά. Και να κάνω μία διαπίστωση. Είμαι βέβαιος ότι στο τέλος, σχετικά με την πυρκαγιά και την έκρηξη, δεν θα αναδειχθεί ολόκληρη αλήθεια. Γιατί? Ενδείξεις υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Ο κύριος Κοκοτσάκης την άριστη εκθέση που έχει συντάξει και την αρχική και τη συμπληρωματική αναφέρεται σε φωτογραφικό υλικό που έχει λάβει από βίντεο και ιστορίες, όμως είναι ενδείξεις. Τα πιστήρια δεν βρέθηκαν από τους προανακριτικούς υπάλληλους που είχαν υποχρέωση να τα βρούνε. Να βρούνε δηλαδή αυτά που λέει ο κ. Κοκοτσάκης, ότι έγινε εκτείναξη των δοχείων και του κοντέινερ που τα περιείχε, το χώρο γενικά που το περιείχε, όλα αυτά τα ευρήματα όφυλαν ως πιστήρια να κατασχεθούν από τους προανακριτικούς υπαλλήλους στη σκηνή της πυρκαγιάς και να τα στείλουν στο Πολυτεχνείο που έχει εργαστήρια να διαπιστωθεί αν είναι από έκρηξη ή για ποιο λόγο συνέβη. Μόνο τότε θα είχαμε ολοκληρωμένη την αλήθεια. Μάλιστα. Τώρα
Δυστυχώς, γι' αυτό και ο κύριος ανακριτής, ο εφέτης, ο οποίος κάνει άριστη δουλειά, αλλά είναι υποχρεωμένος να κάνει μια σειρά ανακριτικών πράξεων και να συλλέξει αποδεικτικά στοιχεία για να φτάσει στην αλήθεια. Δηλαδή, το αν δυσκολεύεται αυτή τη στιγμή και όρισε και δεύτερο πραγματογνώμονα, χημικό του Πολυτεχνείου. 14 μήνες μετά. 14 μήνες μετά. Άρα ούτε αυτός μπορεί να κάνει αυτοψία, ε. Τώρα τι αυτοψία, αφού όλα τα ευρήματα δεν έχουμε αυτοψία, γίνεται σε έναν τόπο, σε πράγματα και σε ανθρώπους. Από τη στιγμή που δεν υπάρχουν στη σκηνή του εγκλήματος και της πυρκαγιάς, οτιδήποτε άλλο είναι συμπληρωματικό, μήπως βοηθηθούν. Άρα κύριε Κουρμπάτση, η μόνη απόδειξη που έχουμε μέχρι στιγμής, γιατί όλα τα άλλα είναι, η μόνη απόδειξη είναι η αναλύση του Γενικού Χημείου του Κράτους που διαπιστώνουν ξυλόλιο, τολουόλιο και άλλα. Αυτό είναι η μόνη απόδειξη. Η μόνη απόδειξη, αλλά ως αποδεικτικό πολύ σημαντικό στοιχείο, είναι και η ανάλυση του καθηγητή του κ. Παπαδάκη στο Χιούστον, έτσι, η οποία είναι εξαιρετική. Βλέποντας την, κάποιος ειδικός βλέπει ότι έγινε έκρηξη, φύγανε συντρίμια. Φαίνονται τα συντρίμια που εκτινάσονται. Θα έρθω σε αυτό. Αυτά όμως τα συντρίμια όφυλαν οι ανακριτικοί πάλι να τα βρούνε, να τα περισυλλέξουν, να τα κατάσχουν, να τα φωτογραφίσουν και να τα στείλουν στο Πολυτεχνείο. Μάλιστα. Σαφές. Θέλω να πάμε σε μια αναγκαστική διακοπή και θα επιστρέψουμε, κύριε Κουρμπάτση. Εγώ καταλαβαίνω ότι η έκθεση των τεχνικών συμβούλων δια του κυρίου Κοκοτσάκη, που είναι ολόκληρη ομάδα των συγγενών, ένα χρόνο μετά έχει πολύ περισσότερα δεδομένα, στοιχεία και ενδείξεις από ότι αυτή η έκθεση που θα όφυλαν από την πρώτη στιγμή να καταγράφουν οι αρμόδιοι προανακριτικοί υπάλληλοι. Σωστά το κατάλαβα? Ακριβώς. Αυτά που λέει ο κύριος Κοκοτσάκης και η άλλη τεχνική συμβουλή όφυλαν οι ανακριτικοί υπάλληλοι να τα διαπιστώσουν. Μάλιστα. Στέκονται τώρα σε έγγραφα της Hellenic Train. Πρέπει να σας πω, κύριε Κουρμπάτση, πριν από οτιδήποτε άλλο, ότι έχετε άπειρους χαιρετισμούς, βλέπω εδώ, από το προσωπικό είτε εν ενεργεία είτε που έχει αποστρατευτεί από την πυροσβεστική, και μάλιστα πολλοί μου γράφουν σήμερα, να ξέρεις, μιλάς με έναν από τους μεγάλους δασκάλους πυροσβεστικής. Ομολογώ ότι είχα αντίληψη με ποιον μιλώ, αλλά σε τέτοιο βαθμό από τους συναδέλφους σας, αυτό για μένα είναι για σας το μεγαλύτερο παράσημο. Τα υπόλοιπα τα αφήνω στην άκρη. Κύριε Κουρμπάτση, θέλω να σας ρωτήσω και κάτι επιπλέον για εκείνες τις πρώτες ώρες. Με ακούτε? Βέβαια. Εσείς είστε ο άνθρωπος που ίδρυσε, δημιούργησε στην ουσία και ο πρώτος ως διευθυντής της Διεύθυνσης Αντιμετώπισης Εγκλημάτων Εμπρισμού. Ακριβώς το 2000. Μάλιστα. Γράφτηκε λοιπόν ότι εκείνες τις ώρες εμφανίστηκε στον τόπο του συμβάντος και κλιμάκιο της Διεύθυνσης Αντιμετώπισης Εγκλημάτων Εμπρισμού. Και σας έχω ακούσει να λέτε ότι ναι μεν εμφανίστηκε, αλλά δεν κατέγραψε τίποτα. Αυτή είναι η αλήθεια. Αλλά να πούμε δύο λόγια. Η Διεύθυνση Αντιμετώπισης Εγκλημάτων Εμπρισμού είναι η ανακριτική υπηρεσία του πυροσβεστικού σώματος, η προϊσταμένη όλων των ανακριτικών γραφείων, όλων των πυροσβεστικών υπηρεσιών στη χώρα. Τι σημαίνει αυτό για το συμβάν? Επιλαμβάνεται σε σοβαρά περιστατικά, όπως εδώ, με εντολή του αρχηγού ή του υπουργού. Mm-hmm. Εδώ λοιπόν υπήρξε καθυστέρηση κινητοποίησης της ΔΑΕ. Η ΔΑΕ, η Διεύθυνση Αντιμετώπισης Εγκλημάτων Εμπρισμού, πήρε εντολή να μεταβεί τελικά στις 2 Μαρτίου και κάθισε μέχρι τις 3. Δεν κάναν καμία ανακριτική πράξη, δεν περιέχονται πουθενά τα ονόματά τους, ούτε καν στην αυτοψία την πρώτη, ούτε στη δεύτερη, γιατί πήγαν άλλες 2 φορές. Έχω πει σε δικηγόρους να ζητήσουν τα τηλεματικά δεδομένα των οχημάτων για να διαπιστώσει. Εγώ έχω την αίσθηση ότι δεν πάτησαν καθόλου στη σκηνή του εγκλήματος. Αν έχετε την αίσθηση ότι δεν πάτησαν καθόλου στη σκηνή του εγκλήματος, εάν ήταν εκεί, ερώτηση, προείστανται των πάντων, δηλαδή να το πω έτσι σχηματικά, κάτω τα στυλό όλοι, αν εμφανιστεί αυτό το τμήμα? Εννοείται,
Γιατί γι' αυτό πάνε οι συγκεκριμένοι, φέρνουν εντολή να διερευνήσουν σοβαρά περιστατικά όπως είναι το συγκεκριμένο. Όλοι οι άλλοι, οι ανακριτικοί υπάλληλοι της πυροσβεστικής υπηρεσίας της Λάρισσας, οι οποίοι φέρνουν τον βαθμό του πυρονόμου, αθυπασπιστή στο στρατό, ούτε καν δεν υπάρχει αξιωματικός. Για μένα έπρεπε την προανάκριση να την κάνει υψηλό βαθμός αξιωματικός, ανώτερος αξιωματικός της Λάρισσας. Και ποιος την κάνει? Δύο πυρονόμοι. Πυρονόμοι, όχι ότι θέλω να υποβαθμίσω τον βαθμό, έτσι, γιατί υπήρχαν όσο ήμουν εγώ στο σώμα πολύ αξιολόγοι πυρονόμοι, ανακριτικοί πάλι. Όμως εδώ δεν αφήνεις δύο πυρονόμους μόνους. Και στην αυτοψία φαίνεται ότι πήγε και η προϊσταμένη του ανακριτικού. Μα δεν έκανε τίποτα. Τι κάνανε? Πήγανε βόλτα, κάθισαν ακριβώς 2,5 ώρες και φύγανε. Αντιλαμβάνεστε, φύγανε 4:25, πήγαν 2 παρά 5, φύγαν 4:25. Ούτε σε ένα σπίτι δεν κάνεις τέτοια αυτοψία για 2,5 ώρες. Είναι δυνατόν? Δεν κατέγραψαν ούτε τους ορούς που βγαίναν από τα βαγόνια, από ποια βαγόνια, τουλάχιστον να γράψουν αυτό, να γράψουν τη συμπεριφορά της φωτιάς όταν πήγανε, τι είδανε. Το χρώμα, ξέρετε, η πυρκαγιά παράγει καυσαέρια, τους καπνούς που λέμε, φλόγες ανάλογα και θερμότητα. Όλα αυτά τα περιγράφεις γιατί δίνουν σημαντικές πληροφορίες για το τι καίγεται και τα λοιπά. Όλα αυτά τα περιγράφεις στην έκθεση αυτοψίας. Ούτε αυτό, τι χρώμα είχε ο καπνός, δεν γράψαν. Τίποτε. Δηλαδή πήγανε, είδανε και φύγανε. Τίποτα άλλο. Πείτε μου κάτι, τις πρώτες ώρες και υπάρχει πια φωτογραφικό υλικό άπειρο και ενώ γύρω στις 4.30 το υπενθυμίζω, γιατί κάποιοι εδώ μου γράφουν αλλά μάλλον δεν το έχουν καταλάβει ούτε το μηχανισμό της έκρηξης ούτε της πυρκαγιάς και επιμένουν μήπως η σύγκρουση κτλ. Ας ξαναδιαβάσουν τις τεχνικές εκθέσεις, παρακαλώ πολύ, με ενδιαφέρον ξέρω ότι το κάνουν, αλλά μάλλον δεν έχουν καταλάβει περί τι νόση πρόκειται. Θέλω να σας ρωτήσω, τα βαγόνια με το κυρίως φως ημέρας 5.30, 6, 7, 8 θέλετε το πρωί σηκώνονται, και εδώ θα μας πείτε μετά για τους γερανούς, αλλά σηκώνονται, δεν βρίσκεται ένας προανακριτικός υπάλληλος να πει «Επ, τι κάνετε εδώ, είναι σκηνικό εγκλήματος ή συμβάντος, όχι εγκλήματος, άντε να το πω ορθολογιστικά, political correct». Ή υπάρχει εντολή για να γίνει αυτό? Διότι δεν θέλω να μου πείτε ειλικρινά με την εμπειρία που έχετε την πολύχρονη. Σηκώνονται τόνοι μπροστά τους και φεύγουν. Και φεύγουν. Και δεν υπάρχει ένας να πει «Ε, παιδιά, τι γίνεται εδώ?» Ή υπάρχει εντολή από κάπου. Αλλιώς, πώς? Κοιτάξτε, την κρίση ως κρίση, σύμφωνα με το ειδικό σχέδιο διαχείρισης ανθρώπινων απολειών, είναι της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας αυτό το σχέδιο, τέταρτη έκδοση, έχει εκδοθεί το 2022, αρμόδιο όργανο για να διαχειριστεί τη συγκεκριμένη κρίση είναι ο Γενικός Γραμματέας Πολιτικής Προστασίας. Αυτός θεσμικά και κανονιστικά είναι αυτός που δίνει εντολή για τον μπάζωμα και για οτιδήποτε άλλο. Τώρα, αν αυτός παίρνει εντολές άνωθεν, δεν το γνωρίζω. Θεσμικά λοιπόν ο Γενικός Γραμματέας Πολιτικής Προστασίας διαχειρίζεται την κρίση, ο οποίος έδωσε εντολή να ενεργοποιηθεί αυτό το σχέδιο και πρέπει να είναι παρόν στη σκηνή του εγκλήματος. Διαφορετικά αντικαθίσταται από τον Περιφερειάρχη. Ο Περιφερειάρχης, ο κύριος Αγοραστός, καλά λέει ότι εγώ συνδράμω, παίρνει εντολές. Αυτή είναι η άποψη και η δική μου. Πήρε εντολές να μπαζώσει. Δεν έστειλε τους γερανούς εκεί να, και τα μηχανήματα να ξεμπαζώσουν πρώτα, γιατί έγινε ξεμπάζωμα. Θα μας το πείτε αυτό. Εκχωμάτωση. Θα μας το πείτε αυτό. Μεταφέρθηκαν τα χώματα, όπως μαθαίνουμε, σε κάποιο ιδιωτικό χώρο και δεν έχει γίνει καταγραφή, δεν κατέγραψε κανένας πού τα πάνε. Δηλαδή οι συγγενείς των θυμάτων γίνανε detective και βρήκαν άκρη. Κύριε Κουρμπάτση, για να έρθω λιγάκι λοιπόν σε αυτό το σκηνικό που περιγράψατε. Γιατί το φωτογραφικό υλικό εδώ είναι πιστήριο ισχυρό. Επειδή ακούστηκαν τρελά πράγματα από την τρίτη ως την έκτη μέρα
ότι διαμορφώνονταν ο χώρος για να πατήσουν οι γερανοί, να σηκώσουν τα βαγόνια, μήπως βρουν και ζωντανό. Κάποιος είπε και το τραβηγμένο βουλευτής Καβάλας, ότι ακούγονταν φωνές την πέμπτη μέρα, μετά το μαζέψαν την τρίτη μέρα. Η αλήθεια είναι άλλη. Από τις πρώτες πρωινές... Σαφώς είναι άλλη. Η άποψή μου είναι ότι οι επιχειρησιακοί λόγοι που επικαλέστηκαν όσοι μίλησαν για τον μπάζωμα είναι πρόσχημα. Γιατί είδαμε τους γερανούς να βάζουν τους τάκους και να δουλεύουν από την πρώτη στιγμή. Δεν χρειαζότανε ούτε εκχωμάτωση ούτε μπάζωμα. Άρα η εκχωμάτωση γιατί έγινε? Με την εμπειρία σας δεν μπορείτε να έχετε απόδειξη. Πού σας οδηγεί? Κοιτάξτε, το χώμα έχει αποδεικτικά στοιχεία του εγκλήματος, του κάθε εγκλήματος. Εν προκειμένου κάποιο υγρό, κάποιο έφλεκτο υγρό. Δεν έπρεπε να μετακινηθεί, να μην γίνει καμία εκχωμάτωση. Το θεωρώ ύποπτο. Το ότι απομακρύθηκαν συγκεκριμένα υλικά από το σημείο, όπως φαίνονται στις φωτογραφίες τουλάχιστον, είναι εξίσου ύποπτο? Τα πάντα είναι ύποπτα. Δεν έπρεπε να μετακινηθεί τίποτε. Η σκηνή του εγκλήματος και της πυρκαγιάς αποδεσμεύεται από τον προϊστάμενο της εισαγγελίας που εποπτεύει την προανάκριση. Εάν δεν είχαν την έγκριση τη δική του, κανείς άλλος δεν μπορούσε να δώσει εντολή να γίνει αλλίωση στην ιστορία του εγκλήματος. Έχετε μία εικόνα, μία άποψη, μία εκτίμηση από τη χρόνια ενασχόληση με το ανακριτικό έργο και το προανακριτικό? Τι δουλειά έχουν οι δυνάμεις του στρατού εκεί? Κοιτάξτε, ο στρατός κινητοποιείται από την πολιτική προστασία προφανώς. Ενδεχομένως έχει μηχανήματα να συνδράμει με τα μηχανήματα. Πού τα είδατε? Πού τα είδατε αυτά? Εγώ το μόνο όχι, που βλέπω είδα, τίποτε, στις φωτογραφίες, και θέλω να το πω αυτό, είναι ότι μπροστά από τις σκηνές τις επιχειρησιακές, πυροσβεστικής και σωστικών συνεργείων που είναι τρεις στον αριθμό, στείνονται έξι του στρατού που τη δεύτερη μέρα ξεστείνονται. Εργαλεία και μηχανήματα του στρατού δεν είδα. Άρα τι εξήγηση να δώσω? Δεν μπορώ να δώσω εξήγηση. Ο στρατός όταν καλείται να συνδράμει την πυροσβεστική με εξοπλισμό και μέσα. Εδώ δεν είδα κάποια οχήματα γερανοφόρα του στρατού και ιστορίες, τουλάχιστον από τα βίντεο που έχω δει μέχρι στιγμής. Δεν έχω δει κάτι. Δεν ξέρω ποια ήταν η αποστολή τους και για ποιο λόγο ήταν εκεί. Λέει ο Σάκης, καλημέρα στον κύριο Κουρμπάτση. Επιτέλους ένας άνθρωπος, λέει ο Δημήτρης, που μας τα λέει με απλό τρόπο και αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε ακόμη πιο ανάγλυφα και παραστατικά. Άλλος Σάκης εδώ. Έπρεπε να έχουν γίνει 50 πράγματα στα Τέμπη, στο σκηνικό του συμβάντος. Δεν έγινε κανένα όμως. Μιλάμε εδώ για μια λεπτομέρεια που δεν λήφθηκε υπόψη να πει κάποιος, έγινε και μια αστοχία, μια λάθος εκτίμηση. Εδώ τρέχουν σαν τους τρελούς κάποιοι να καλύψουν το θέμα από τις πρώτες ώρες. Το βλέπουμε όλοι. Κατά τη γνώμη του κυρίου Αρχηγού, πού αποσκοπεί όλη αυτή η τρεχάλα να αλλοιωθεί το σημείο, να φύγουν αντικείμενα? Εγώ λέει, καταλαβαίνω ότι εδώ κάτι λαθρέο μεταφέρονταν, έτσι κάζω, λέει ο Σάκης, στην εμπορική. Αλλιώς λέει, ποιος ο λόγος? Κοιτάξτε, γίνανε τραγικά λάθη από όλες τις υπηρεσίες. Η ιατροδικαστική, για παράδειγμα, παίρνει εντολή ένας ιατροδικαστής για να διενεργήσει νεκροψία, νεκροτομή από τον προανακριτικό υπάλληλο, αυτός που επιλαμβάνεται του συμβάντος. Πήρε λοιπόν από την τροχέα να διενεργήσουν νεκροψία, νεκροτομή. Δεν δόθηκε ούτε ειδικό αίτημα, γιατί θέλει ειδικό αίτημα για να το κάνει ο ιατροδικαστής, ποια αέρια εισέπνευσε τα θύματα που απανθρακώθηκαν πριν πεθάνουν. Αυτό θα βρίσκαμε άκρη, θα βλέπαμε πολλά πράγματα. Ούτε αυτό έγινε. Μα μισό λεπτό, κύριε Κουρμπάτση, δεν είστε ένα τυχαίο πρόσωπο. Με συγχωρείτε. Δηλαδή, σε αυτή την ιστορία, να πιστέψω, δεν το λέω για εσάς, ρητορικό το ερώτημα, τόσα λάθη και αστοχίες συμπτωματικά από όλους, όλοι μαζί έκατσαν σε αυτό να κάνουν λάθη? Όταν υπάρχουν παράλληλα από πολλές υπηρεσίες και αρμόδιους φορείς και αρχές εγκληματικά λάθη και παραλήψεις πολύ σημαντικές για τη διερεύνηση και την αναζήτηση της αλήθειας, κάτι ύποπτο σημαίνει.
Κύριε Κουρμπάτση, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Υπάρχει περίπτωση όλα αυτά να συνέβησαν εξαιτίας, να πάρω αυτή την εκδοχή, εδώ φίλο ακροατή, έλλειψης κουλτούρας, παιδείας, εκπαίδευσης, τεχνογνωσίας και κατάλληλων προσώπων στις κατάλληλες θέσεις και να μην υπάρχει τίποτα ύποπτο? Όχι, όχι. Όλοι οι ανακριτικοί πάλι είναι εκπαιδευμένοι, ξέρουν τι πρέπει να κάνουν, απλά δεν εφάρμοσαν τον κώδικα ποινικής δικονομίας. Τώρα, εάν υπήρχε εντολή άνωθεν, γιατί ακούγονται πάρα πολλά, να σας πω το εξής. Η ΔΑΕ τώρα πήγε καθυστερημένα μετά από δύο μέρες, τις δύο του μηνός. Για ποιο λόγο να πάει και να μην πάει από την πρώτη στιγμή? Εγώ όταν ήμουν διευθυντής έφευγα αμέσως με εντολή του Υπουργού και του Αρχηγού να πάω αμέσως στα σοβαρά συμβάντα. Εδώ πήγανε δύο αξιωματικοί της ΔΑΕ, ούτε καν ο διευθυντής της ΔΑΕ, που έπρεπε να πάει ο ίδιος ο διευθυντής της ΔΑΕ, και πήγανε μετά από στις 2 και στις 3 του μηνός φύγανε. Τι πήγαν ως θεατές να κάνουν τι? Υποτίθεται ότι πάνε να κάνουν αυτοψία. Τι αυτοψία, αφού τα είχαν μεταφέρει, τα αρχίζαν να μεταφέραν τα βαγόνια. Μου λέει ο Ρέστης, καλημέρα κύριε Κουρμπάτση. Εκεί που έγινε το δυστύχημα στα Τέμπη, δεν ξέρω, λέει, μάλλον θα το γνωρίζει βέβαια, μου λέει ο αρχηγός, είναι ταψί να παίξεις μπιλιάρδο, τρόπος του λέγει. Δίπλα περνάνε τουλάχιστον 4 δρόμοι γύρω-γύρω από την Εθνική. Υπάρχει και παράδρομος παράλληλα. Για ποιους γκρεμούς λέγαν κάποιοι πολιτικοί, λέει? Είναι δυνατόν να λένε τέτοια πράγματα? Είμαστε από την περιοχή και ξέρουμε. Δεν υπάρχουν γκρεμοί. Τώρα, εάν εκεί που εκτροχιάστηκε η επιβατική ήταν 3 μέτρα. Δεν είναι γκρεμός, δεν θεωρείται γκρεμός. Πάντως θέλω να πω το εξής. Επειδή διάβασα, αξιολόγησα όλες τις εκθέσεις πραγματογνωμοσύνης και των τεχνικών συμβούλων, εγώ πείθομαι περισσότερο με την έκθεση του κυρίου Κοκοτσάκη. Και αν διοριζόμουν πραγματογνώμονας, θα έγραφα μέσα ότι υπήρξε πράγματι μία ανάφλεξη από ηλεκτρική εκένωση, μία πρώτη αρχική, γιατί έπεσε το ηλεκτροφόρο καλώδιο που διέρχεται το τρένο. Ακολούθησε αμέσως δεύτερη ανάφλεξη, γιατί έπεσε πάλι άλλη κολόνα με καλώδιο. Στη συνέχεια έχουμε ανάφλεξη του ελαίου σιλικόνης που είχαν οι μετασχηματιστές και υπάρχει κάποιο έφλεκτο, εξαιρετικά έφλεκτο και πολύ πτυτικό υγρό, θα πω υγρό εγώ γιατί θα μπορούσε να είναι υγροποιημένο αέριο, όχι, μιλάω για υγρό, το οποίο όταν ήρθε στην επιφάνεια σε συνθήκες περιβάλλοντος δημιουργεί πτυτικά αέρια. Αυτά τα αέρια αναμειγνιόμενα με το οξυγόνο του αέρα δημιούργησαν εκρηκτικό μείγμα το οποίο εξεράγει, γιατί δίπλα ήταν η φωτιά που έκαιγε από τα λάδια σιλικόνης. Να πούμε τώρα για το ξυλόλιο, γιατί ο κύριος Κοκοτσάκης μιλάει για ξυλόλιο. Εγώ το ξυλόλιο ξέρω ότι τα όρια εκρηκτικότητας είναι 1 έως 8%. Τι σημαίνει? Ένα μέρος ατμών ξυλολίου με 99 μέρη οξυγόνο του αέρα. Αρχίζει να δημιουργείται εκρηκτικό μείγμα. Σε αυτή την περιοχή 1 έως 8 εκρήγνεται. Εκτός του 1 και πάνω από το 8 παίρνει φωτιά. Τα λάδια σιλικόνης δεν εκρήγνεται. Όχι, καίγονται. Δεν δημιουργούν εκρηκτικό μείγμα. Αυτή είναι η άποψή μου. Θέλω να σας πω ότι το Γενικό Χημείο του Κράτους μιλάει για καθαρότητα 95%. Δεν λέει... Και επίσης θέλω να πω σε κάποιους ακροατές που μου λένε εδώ ότι ξυλόλιο για νοθεία στα βενζινάδικα δεν το έχετε καταλάβει καλά, Θύμιο. Δεν είναι για αυτό το ξυλόλιο. Αν νομίζεις ότι ρίχνοντας, καλά μπορεί να συμβαίνει, αλλά χρειάζεται πολύ μεγάλες ποσότητες για να συμβεί αυτό που λες. Άλλο ρόλο παίζει το ξυλόλιο, το τολουόλιο εδώ. Αρκεί ένα 15 λίτρο σε ένα τάνκερ, το ξα έχω ξαναπεί, για να αλλάξεις
την ταυτότητα προέλευσής του. Αυτό μπορείς να το καταλάβεις. Είναι πολύ χειρότερο αυτό που σου λέω από τα βενζινάδικα. Κύριε Κουρμπάτση, μου λένε εδώ πάρα πολλοί άνθρωποι, α, έχετε μήνυμα, τους χαιρετισμούς μου λέει στον αρχηγό μου και δάσκαλό μου, με συγκινή αναφορά στην έκθεσή μας, Βασίλης Κοκοτσάκης. Μάλιστα, φαίνεται σας άκουσε, κάποιος τον ειδοποίησε και σας ακούγει ο κύριος Κοκοτσάκης. Μου λέει εδώ άλλος. Μια σημείωση, ο κύριος Κοκοτσάκης, όταν ήμουν διευθυντής στη ΔΑΕ και για όσα χρόνια ήμουνα στην υπηρεσία, είναι από τους τρεις καλύτερους ανακριτικούς υπαλλήλους που είχε το πυροσβεστικό σώμα. Μάλιστα. Λέει ο Κώστας, δεν πειράζουμε τίποτα από τη σκηνή ενός συμβάντος. Είναι χρυσός κανόνας. Αλλιώς οι ερευνητές δεν μπορούν να βγάλουν ασφαλή συμπεράσματα. Συμφωνώ απόλυτα. Το είπατε κι εσείς άλλωστε αυτό. Άλλος φίλος, έχετε πάρα πολλά μηνύματα πρέπει να σας πω. Ο Δημήτρης από Θεσσαλονίκη. Κύριε Κουρμπάτση, λέει, αν σε περίπτωση βρεθεί από δορυφόρους έστω ένα καθαρό πλάνο με όλο το σειρμό της εμπορικής, γιατί πρέπει να το πω, δεν υπάρχει βίντεο ούτε στη γραμμή ούτε στην εθνική με όλο το σειρμό της εμπορικής. Υπάρχουν κάποια καρέ που είναι η μηχανή και ένα βαγόνι και τα δύο τελευταία. Τα υπόλοιπα είναι εξαφανισμένα. Δεν υπάρχουν μέχρι στιγμής πουθενά. Εξού και η έκκληση αν υπάρχει τέτοιο υλικό από το Σύλλογο Συγγενών. Ρωτάει λοιπόν, αν βρεθεί όλος ο σειρμός και τα επίμαχα κοντέινερ, θα αποτελέσει πιστήριο για τον ανακριτή ή όχι? Σαφώς, σαφώς. Είναι αποδεικτικό στοιχείο, σαφώς. Μάλιστα. Άλλος φίλος, ακόμη και η μισή πάλι αρχηγή να ήταν ακατάλληλη. Στην αλληλουχία της διαδικασίας ανάκρισης και της έρευνας, θα το πάρουν πάνω τους έτσι ελαφρά την καρδιά, απλά για να καλύψουν τον προηγούμενο. Έχει λειτουργήσει συνολικά και από πάνω. Εγώ διαπιστώνω σωρία εγκληματικών λαθών και παραλήψεων από όλες τις αρχές. Ούτε η τροχέα, ούτε η πυροσβεστική ανακριτική πάλι, από την πρώτη στιγμή που πήγανε, δεν κατασχέσανε καταρχήν τα βίντεο. Τα βίντεο από την Εθνική τα κατασχέσανε, δεν τα κατασχέσανε. Έδωσε εντολή ο κύριος ανακριτής, ο εφέτης ανακριτής, έδωσε εντολή στην εταιρεία του αυτοκινητόδρομου να τα παραδώσει στην πυροσβεστική. Δεν κατασχέθηκαν ούτε τα βίντεο φόρτωσης από το σταθμό της Λαρίσης, της εμπορικής, ούτε από τους άλλους σταθμούς που πέρασαν. Μα τι κάνανε? Τίποτε δεν κάνανε. Οι ανακριτικοί πάλι δεν προέβησαν στις απαιτούμενες ανακριτικές πράξεις που όφυλαν από την πρώτη στιγμή να το κάνουν. Ο φίλος Μωτάκης λέει, καλημέρα αρχηγέ. Το έγκλημα είναι μια πράξη άδικη και εσχρή. Πού καταλογίζεται στο δράστη της, που καταλογίζεται στο δράστη της και τιμωρείται σύμφωνα με τον νόμο? Στην περίπτωση των Τεμπών, ποιος είναι ο δράστης ή δράστες, λέει? Όντως, επειδή έχω αναφερθεί πολλές φορές σήμερα και λέω έγκλημα, σκηνή του εγκλήματος. Έγκλημα είναι λοιπόν, σύμφωνα με τον ποινικό κώδικα, το άρθρο 14, κάθε πράξη άδικη και καταλογιστής εκείνων που την έχει τελέσει και η οποία τιμωρείται και προβλέπεται από τον νόμο. Μιλάμε για έγκλημα, είτε από πρόθεση είτε από αμέλεια. Ντρέπονται κάποιοι, φοβούνται να πουν τη λέξη έγκλημα και το λένε δυστύχημα. Έγκλημα είναι, είναι έγκλημα. Εδώ λοιπόν, η δικαιοσύνη πρέπει να καταλογίσει τους υπεύθυνους. Όμως, για την πυρκαγιά και την έκρηξη Παύλα, θεωρώ, επειδή δεν θα βγει όλη η αλήθεια, δεν θα λάμψει ολόκληρη η αλήθεια, αλλά ένα μέρος της, κάποιοι που ευθύνονται για την πυρκαγιά και την έκρηξη δεν θα τιμωρηθούν. Λέει ο Θύμιος, κύριε Κουρμπάτση, τι θα έπρεπε να γίνει τώρα, εδώ που είμαστε, με τα προβλήματα, τις ελλείψεις, τις αυλεψίες, τη συγκάλυψη, τι θα μπορούσε να γίνει έστω και τώρα για να βρεθεί ή όποια άκρη μπορεί να βρεθεί, ή μας κοροϊδεύουν? Είναι πολύ δύσκολο εκ των υστέρων, αφού δεν υπάρχουν όλα αυτά τα πιστήρια, τα ίχνη στη σκηνή του εγκλήματος, αφού δεν υπάρχουν αποδεικτικά στοιχεία, δεν έχουν γίνει σωστές εκθέσεις αυτοψίας, δεν θα βρούμε άκρη. Είμαι σίγουρος ότι δεν θα λάψει όλη η αλήθεια. Τώρα, εκ των υστέρων, ο κύριος ανακριτής, ο οποίος έχω μάθει ότι είναι αξιόλογος και κάνει πολύ καλή δουλειά, αλλά είναι υποχρεωμένος να προβεί σε σωρία ανακριτικών πράξεων και συλλογή αποδεικτικών στοιχείων, που δεν θα μπορέσει, δηλαδή δυσχεραίνεται το έργο. Γιατί?
η πυροσβεστική δεν έκανε και η αστυνομία δεν έκαναν αυτοψίες ως όφυλα και όπως προβλέπεται από τον κώδικα ποινική δικονομίας. Θέλω να σας κάνω και μία τελευταία ερώτηση και θέλω να σας ευχαριστήσω για το χρόνο που μας διαθέσατε. Είναι η εξής ερώτηση. Μέχρι και τη σύγκρουση των δύο τρένων, κύριε Κουρμπάτση, είναι προφανής η κρατική διαχρονικά ευθύνη στο ότι ο σιδηρόδρομος δεν λειτουργούσε ποτέ με ασφάλεια και ας δηλώναν ασφάλεια. Και ας το εκμεταλλευόταν η όποια εταιρεία να πουλάει ότι είναι και με ασφάλεια, για να μην τη βγάζω απ' έξω. Η οποία μια χαρά τα πήρε τα βαγονάκια τις πρώτες ώρες. Η ίδια η εταιρεία μια χαρά τα πήρε. Και εκεί δεν κουνήθηκε, φίλο, να το πω αυτό. Η εταιρεία που μετέχει σε αυτή την ιστορία, δεν θα της αποδώσω εγώ ευθύνη, δεν είμαι δικαστής, αλλά είναι συμμέτοχος της υπόθεσης αυτής, παίρνει τα βαγόνια της. Μάλιστα, για να καταλάβουμε τι λέμε. Μέχρι εκεί λοιπόν είναι αυταπόδεικτες οι ευθύνες διαχρονικότητας του ελληνικού κράτους. Από εκεί και κάτω είναι ευθύνες πάλι του κράτους. Υπάρχει, στο δεύτερο κομμάτι εννοώ, από την ώρα που είπατε κι εσείς τις αλλίες του σκηνικού, έχει συμμετοχή ή είναι έγκλημα στο οποίο μετέχει το κράτος? Κοιτάξτε, ο Γενικός Γραμματέας Πολιτικής Προστασίας που είπα προηγουμένως ότι διαχειρίζεται την κρίση, δεν ενεργεί μόνος του. Τις όποιες ενέργειες κάνει δίνει αναφορά στην προϊσταμένη αρχή, στην πολιτική ηγεσία. Δίνει παραπάνω, ενημερώνεται, λέει, το ειδικό σχέδιο διαχείρισης ανθρώπινων απολειών. Ενημερώνεται ο Πρωθυπουργός, ενημερώνονται άπαντες. Οπότε δεν έκανε από μόνος του ό,τι έκανε, ενημέρωνε τα κλιμάκια τα υπηρεσιακά από πάνω, τα πολιτικά. Μάλιστα. Αρχηγέ, έναν επίλογο θα ήθελα από εσάς. Ό,τι κρίνετε εσείς. Για άλλη μία φορά διαπιστώνεται ότι ο κρατικός μηχανισμός είναι ανεπαρκής και δεν μπορεί να μας προστατεύσει όσο οφείλει από διάφορους κινδύνους και φυσικές καταστροφές. Ανδριανός Κουρμπάτσης, θέλω να τον ευχαριστήσω θερμά για το χρόνο του σήμερα. Καλημέρα, κύριε Κουρμπάτση, να είστε καλά. Καλημέρα.